μια συνδράμωση στην κατάσταση και ο διαθέτης της χρησιμοποιεί ως βοηθός. Αυτή η περαστατική δεν έχει καμία σχέση, καμία επαφή με τη διάθεση. Πάντα φοράμε τα γάντια μας για να μην μεταδώσουμε ή για να μην μας μεταδώσει οποιοδήποτε άγνωστος έχει κάτι. Ή κάρτα, η οποία μπορεί να παρασχεθεί από οποιοδήποτε πολίτη και οποιοδήποτε έχει κάτι παραγωγικό του. Ωστόσο να τον κρατήσει ζωντανό μέχρι να έρθει στο ΕΚΑΒ, να τον παραλάβει για το νοσοκομείο. Και θα πρέπει να του τα δώσουμε εμείς μέχρι να έρθει εξειδικευμένη βοήθεια, μέχρι να έρθει το νοσοκομιακό. Ελέγχει αν έχει κάτι πράξει στον αεραγωγό του, το λαιμό του και γι' αυτό δεν μπορεί να ανασάνει. Αυτή είναι μια μάσκα επιστήσεων που μπορούμε να φυσάμε, αλλά δεν μπορεί αυτός να γυρίζει ανάποδα ότι... Αυτός. Δεν ξέρουμε, θα πάει στον γιατρό και θα μας πει. Η διαδικασία καρδιολογικής αναλογής δεν σταματάει ποτέ μέχρι ότου έχει δώσει επαγγελματική βοήθεια από το ΕΚΑΒ. Κάνουμε 30 CPS, 2 αναπνοές. Πρέπει να συνεχίσουμε να δίνουμε στην καρδιά του το ρυθμό για να μείνει, για να μπορεί να επανέλθει. Όπως είπαμε πιο πριν, είναι σημαντικό πρώτα να τηλεφωνήσετε για βοήθεια στο ΕΚΑΒ, γιατί από τη στιγμή που θα ξεκινήσει αυτή η διαδικασία δεν μπορούμε να σταματήσουμε. Συνεχίζουμε μέχρι να έρθει το ΕΚΑΒ. Εάν μέσα στα 4 πρώτα λεπτά το παρασχεθεί κάποιο φόρο βοηθειών. Από εκεί πέρα ο χρόνος είναι εναντίον του και μετά είναι πάνω από 10 λεπτών χωρίς να καμία παρασχεθεί βοηθειών. Οπότε να το βάλουμε σε θέση αναζωογόνησης, σε θέση ανάνυψης μέχρι να έρθει το ασθενοφόρο. Όπως βλέπετε τώρα, μετά από την προσπάθεια του διασώση, το θύμα συνήλθε και παίρνει τη στάση ανάνυψης, εκεί όπου μπορεί να παρακολουθούν οι ζωτικές λειτουργίες και να περιμένουμε σε αυτή τη φάση ότι να έρθει η επαγγελματική βοήθεια στον καταναλωτή. Εδώ μπορούμε να ελέγχουμε τι κατάσταση είναι, αν ζαλιστεί, αν έχει τάση για εμετό, αν κάνει εμετό, δεν κινδυνεύει ούτε να κάνει αναρρώσηση γιατί το κεφάλι του είναι λοξά στο πλάι και απλώς περιμένουμε, ελέγχοντας πάντα αν έχει ζωτικές λειτουργίες, να έρθει εξειδικευμένη βοήθεια. Αυτή ήταν μια